Η Ιαπωνία ετοιμάζεται για ένα ακόμη φιλόδοξο βήμα στην εξερεύνηση του διαστήματος, καθώς το διαστημόπλιο Martian Moons Exploration ή MMX έφτασε στο διαστημικό κέντρο της JAXA. Η αποστολή MMX της Ιαπωνίας, που έχει στόχο τη συλλογή δειγμάτων από τον δορυφόρο του Άρη, Φόβο, και την επιστροφή του στη Γη, μπαίνει πλέον στην τελική φάση προετοιμασίας για εκτόξευση στα τέλη του 2026. Η άφιξη του σκάφους σηματοδοτεί την έναρξη των τελευταίων ελέγχων και δοκιμών πριν από την εκτόξευση. Η αποστολή θα εκτοξευθεί με το νέο πύραυλο H3, το πιο προηγμένο όχημα εκτόξευσης της Ιαπωνίας. Το παράθυρο εκτόξευσης τοποθετείται χρονικά μεταξύ Νοεμβρίου και Δεκεμβρίου. Η επιλογή αυτού του χρονικού σημείου δεν είναι τυχαία. Αν η αποστολή χάσει το συγκεκριμένο παράθυρο, θα πρέπει να περιμένει περισσότερο από 2 χρόνια για την επόμενη ευκαιρία. Αν όλα πάνε καλά, το MMX θα φτάσει σε τροχιά γύρω από τον Άρη το 2027 για να ξεκινήσει τη χαρτογράφηση και την ανάλυση του φόβου και του δήμου και να αναζητήσει ένα σημείο προσεδάφισης. Το MMX θα προσεδαφιστεί στον Φόβο το 2029 για να συλλέξει περίπου 10 γραμμάρια δειγμάτων. Το διαστημόπλιο θα φύγει από τον Άρη το 2030 και θα παραδώσει τα δείγματα στη Γη το 2031. Η αποστολή στοχεύει να προσδιορίσει εάν τα 2 φεγγάρια του Άρη, ο Φόβος και ο Δήμος, είναι αιχμαλωτισμένοι αστεροειδείς ή κομμάτια του Άρη που στάλθηκαν σε τροχιά μετά από μια τεράστια πρόσκρουση. Το MMX θα επιδιώξει επίσης να παράσχει περαιτέρω πληροφορίες για το πώς αναπτύχθηκε ο Άρης και το εσωτερικό ηλιακό σύστημα. Ένα από τα πιο καινοτόμα στοιχεία της αποστολής είναι ένα μικρό ρόβερ που θα προσεδαφιστεί στον Φόβο πριν από το κύριο σκάφος. Η λειτουργία του σε περιβάλλον εξαιρετικά χαμηλής βαρύτητας αποτελεί τεχνολογική πρόκληση, καθώς η επιφάνεια του δορυφόρου δεν προσφέρει σταθερότητα όπως σε μεγαλύτερους πλανήτες. Το ρόβερ θα συλλέξει δεδομένα για το έδαφος και τις συνθήκες, συμβάλλοντας στην ασφαλή προσεδάφιση και λειτουργία του MMX. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Ιαπωνία έχει ήδη συλλέξει και επιστρέψει δείγματα από αστεροειδείς. Αυτή η εμπειρία δίνει στην JAXA σημαντικό πλεονέκτημα, καθώς πολλές από τις τεχνολογίες που αναπτύχθηκαν στις προηγούμενες αποστολές έχουν προσαρμοστεί για τις ανάγκες του MMX. Η επιστροφή δειγμάτων από τον Φόβο θα μπορούσε να προσφέρει απαντήσεις όχι μόνο για τον ίδιο τον δορυφόρο, αλλά και για τις διεργασίες που διαμόρφωσαν τους πλανήτες και τους δορυφόρους τους.